συναγωνιστές και συναγωνίστριες. Είμαι πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι ανάμεσά σας. Κανονικά θα έπρεπε να βρίσκομαι στο Στρασβούργο, αλλά λόγοι υγείας με ανάγκασα να παραμείνω εδώ. Και με την ευκαιρία που ο συναγωνιστής Χρήστος Παπάς θα ήταν στην τοπική, αποφάσισα να σηκωθώ και να έρθω για να σας δω και να σας πω και δύο λόγια για αυτά που ζούμε και βιώνουμε. Τα εδώ τα γνωρίζουμε, αλλά και στην Ευρώπη. Όλοι είναι εναντίον μας. Εμείς εναντίον όλων. Δυστυχώς, όσοι έχουν κυβερνήσει εδώ και 40 χρόνια συνενούν σε αυτή την καταστροφή. Και ο ΣΥΡΙΖΑ που έσκιζε τα μνημόνια και με ένα νόμο θα τα καταργούσε, ετοιμάζει καινούριο μνημόνιο με νέα αντιλαϊκά μέτρα, με νέες μείωσεις μισθών και συντάξεων. Έχουμε φτάσει σε σημείο οι ασθενείς να μην μπορούν να πάρουν τα φάρμακά τους στο νοσοκομείο. Δεν ενδιαφέρεται κανένας όμως. Αυτό που τους νοιάζει είναι πώς θα καταντήσουν τη χώρα ένα τουριστικό θέρετρο για τους Ευρωπαίους με φτηνά ξενοδοχεία, με φτηνές υπηρεσίες και να γίνουμε εμείς οι υπηρέτες της Ευρώπης. Εμείς σαν Χρυσή Αυγή δεν το δεχόμαστε αυτό. Η Ελλάδα πρέπει να σηκώσει το κεφάλι, πρέπει να σηκώσει ανάστημα. Πώς θα γίνει όμως αυτό με αυτούς που μας κυβερνάνε? Λένε πρώτη φορά αριστερά. Ελπίζω και εύχομαι πρώτη και τελευταία. Είναι στο χέρι μας να συσπηρωθούμε, να αγωνιστούμε όλοι μαζί για την Ελλάδα και το εθνικιστικό κίνημα. Πιστεύω ότι θα κληθούμε κάποια στιγμή, θα ξυπνήσει ο ελληνικός λαός και θα κληθούμε να κυβερνήσουμε αυτή τη χώρα όπως πρέπει, πατριωτικά, εθνικά, με πίστη στο Θεό και στα ιδανικά αυτή τη στιγμή. Είμαστε έτοιμοι όμως να το κάνουμε αυτό? Πιστεύω πως με λίγη πίστη και με αρχηγό τον Νίκο Μιχαλολιάκο, ναι. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι οι ευρωβουλευτές Χρυσής Αυγής βρίσκονται στην κορυφή των Ελλήνων ευρωβουλευτών εκεί με τις δράσεις, τις παρεμβάσεις, τις ομιλίες τους. Δυστυχώς, από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα πουλημένα τσοδοκάναλα, δεν πρόκειται να μάθετε τίποτα για το έργο μας εκεί. Μόνο μπαίνοντας στη σελίδα της Χρυσής Αυγής και εκεί που λέει ευρωβουλευτές, θα δείτε τις επερωτήσεις μας, όσα έχουμε κάνει εδώ και ένα χρόνο. Είμαστε πρώτοι από τους ευρωβουλευτές, τους Έλληνες ευρωβουλευτές, και είμαστε μέσα στην πρώτη δεκάδα των 751 ευρωβουλευτών της Ευρώπης. Δεν πιστεύουμε σε αυτή την Ευρώπη. Όμως διεισδύσαμε, πρώτη φορά Έλληνες εθνικιστές μπήκαν στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και δίνουμε τον αγώνα από μέσα για τα δίκαια της Ελλάδος και των Ελλήνων. Ζήτω η Ελλάδα! Ζήτω!